Λοιπόν, φιλαράκια μου, ακόμα ένα ψάρεμα ξεκινάει. Λίγο πριν το σούρπο. Έχω δύο καλαμάκια εκεί μπροστά, δεν παίρνει τρίτο. Και ένα εδώ στα πλάγια. Αυτό δεν το έχω ρίξει ακόμα. Έχω δύο σειρώμενες και ένα τραβέντο, μια σταθερή δηλαδή. Θα περάσουμε ωραία. Θα κάνω και λίγο τεχνητό. Θα ρίξω δηλαδή και λίγο spinning. Έλα ρεφ μάλλον. Έτσι να δοκιμάσω, γιατί άμα δείτε εδώ έχει βράχια. Έτσι στο σούρουπο μήπως πάρουμε τίποτα. Κάνα χτύπημα. Και ο Θεός βοηθός. 1,5 κιλό είναι. Λοιπόν, φιλαράκι, βγήκε το φαγητό, το μεροκάματο. Μια τσιπούρα, παιδιά, περίπου στο 1,5 κιλό. Πολύ ωραίο ψάρι, να δείτε το σε σχέση με το χέρι μου, ας πούμε. Α, ναι, παπούτσι, ναι. Λοιπόν, κιλού, ναι, ναι, κιλού και κάτι, ναι, κιλό και κάτι. Πολύ ωραίο ψαράκι. Μας αντάμιψε για τα δολώματα που πληρώσαμε εδώ. Η γαλανή, όπως το λες. Λοιπόν, φιλαράκια μου, το ψάρεμα συνεχίζεται. Μας έδωσε ένα πολύ καλό κομμάτι τσιπούρα. 1 και κάτι κιλό που φαντάζομαι ότι είναι. Ένα μελανουράκι πήρα, κρατήσιμο. Και έχει τσιμπιές. Θα δούμε. Δουλεύει η μάνα φούλ εδώ. Θα κάτσω μέχρι τις 2-3 σίγουρα. Να δούμε τι θα μας δώσει άλλο ή αν θα μας δώσει κάτι. Μια χαρά πάει. Ωραίο ψαράκι ήταν αυτό. Η τσιπουρίτσα ήταν ωραίο ψάρι. Έκανε καλό παιχνίδι. Λοιπόν, η τσιπούρα αυτή μόνη της πήρε και ερχόταν έξω. Δεν τράβηξε καθόλου μέσα. Είδα το μαϊμουδάκι να κατεβαίνει πάρα πολύ γρήγορα κάτω. Και κατευθείαν κάρφωσε. Αυτά. Λοιπόν, ήρθε και η δεύτερη. Ήρθε και το δεύτερο. Και αυτό καλό ψάρι. Πιο μικρό από το άλλο, να το δείτε εδώ. Έτσι, 600-700 είναι αυτή. Λοιπόν, φίλοι μου καλή, καλημέρα. Σήμερα λίγο να πούμε και δύο πράγματα χρήσιμα. Όλοι μας το καλοκαίρι πήγαμε, ψαρέψαμε, όπως εγώ θα συνεχίσω και το χειμώνα, γιατί ξέρετε ότι ψαρεύω όλο το χρόνο και μάλιστα το καλοκαίρι το θεωρώ κακή περίοδο, αλλά επέλεξα εγώ από το στόλο μου, από τα καλάμια που έχω, 4 τα οποία όταν πήγα διακοπές να έχω μαζί μου, όταν πήγα στην πατρίδα μου να είναι μαζί μου κτλ. Τι επέλεξα θα σας δείξω ευθύς αμέσως. Επέλεξα 2 τηλεσκοπικά μαλακά καλάμια, αυτά εδώ. Οκ, 2 τηλεσκοπικά. Και θα πω γιατί έκανα τη συγκεκριμένη επιλογή, έτσι. 2 τηλεσκοπικά, 100-200 είναι. Και 2 τρίσπαστα. Ωραία. Το ένα είναι 100-200, το άλλο 100-250. Το μπλε είναι το Aryna και το άλλο είναι το Skycaster. Okay. Γιατί επέλεξα 2 και 2? Η επιλογή μου να πάρω μαζί μου 2 τηλεσκοπικά και 2 τρίσπαστα είναι η εξής. Πρώτον, τα τηλεσκοπικά που διάλεξα είναι μαλακά καλάμια με υβριδική μύτη και όπως ξέρουμε το καλοκαίρι εμφανίζονται αρκετές μουρμούρες. Γι' αυτό και επέλεξα μαλακά καλάμια για να μπορώ να δουλέψω διπλαράκια, αλλά παράλληλα να έχω και τη δυνατότητα με τα συγκεκριμένα καλάμια που είναι 100-200 και έχουν πολύ μεγάλη αντοχή σε ένα μεγάλο ψάρι για να μην το χάσεις. Επέλεξα λοιπόν τα συγκεκριμένα που κάνουν και για τις δύο δουλειές. Δηλαδή μπορούσα να δουλέψω και ένα διπλαράκι το οποίο
θα το βάζα και θα δούλευα για μουρμούρες με πιο light βολές και τα λοιπά. Και επέλεξα και 2 καλάμια τρίσπαστα. Τα τρίσπαστα τα επέλεξα σαφώς για να έχω 2 πιο στιβαρά καλάμια, για πιο μεγάλες βολές, για πιο δύσκολο καιρό, με άνεμο κτλ. Άρα λοιπόν είχα 4 καλάμια που μπορούσα να κάνω ό,τι ήθελα. Γι' αυτό λοιπόν βλέπετε τα συγκεκριμένα 4 καλάμια. Τι κάνω εγώ εδώ αυτή τη στιγμή? Αφού λοιπόν ήρθε ο Σεπτέμβρης και πολύ ωραία έκανα τα ψαρέματά μου και ήταν σχεδόν μέρα παραμέρα, σήμερα είναι ο καιρός να τα καθαρίσω. Γιατί το αλατόνερο πάντα προκαλεί φθορά σε οποιοδήποτε υλικό, ακόμα και στα καλάμια μας. Άρα λοιπόν σήμερα ήταν η μέρα που θα τα έβγαζα, θα τα έπλαινα με φρέσκο καθαρό νεράκι, με λίγο απορρυπαντικό, ελάχιστο απορρυπαντικό, με ένα σφουγγαράκι μαλακό, προκειμένου να είναι έτοιμα για τα επόμενα ψαρέματα. Και όπως θα δείτε εδώ πίσω μου, έχω και τη βάση, την οποία σαπούνισα, έπλαινα και στη συνέχεια θα περάσω ελάχιστο σε ένα πανάκι, ελάχιστο γρασάκι από σπρέι, ελάχιστο γρασάκι, και θα βάλω εκεί που έχει βίδες, κλειδώσεις, ανεβοκατεβάσματα κτλ. Θα βάλω λίγο με πανάκι, λίγο γρασάκι για να το βοηθάει να είναι πιο πρακτικό. Έτσι λοιπόν, τι θέλω να πω? Ότι παίρνουμε υλικά τα οποία τα πληρώνουμε αρκετά, κάποιοι πολύ, κάποιοι λιγότερο, κάποιοι σε μεσαία κατάσταση. Καλό είναι να τα συντηρούμε. Βλέπετε εδώ έβγαλα τα 4 καλάμια και τα έπλυνα και τα ετοίμασα, και εκεί πίσω έχω τα κουβαδάκια μου και μια θήκη που κουβαλάω τα δολώματα. Τα έπλυνα και θα μπουν τακτοποιημένα ξανά στη θέση τους, έτσι ώστε να είναι καθαρά και όμορφα. Και το ίδιο έκανα και με τα μοτέρ, έτσι. Τα έβγαλα, δεν έβαλα σαπουνό νερό ούτε γλυκό νερό, πήρα ένα πανί, το έβρεξα, έπλαινα, σκούπισα με υγρό πανί όλες τις πλευρές των μοτέρ, πήρα μία μπατονέτα και πέρασα από τις σχισμές ώστε να καθαρίσουν, και στη συνέχεια σε ένα πανάκι έβαλα λίγο γρασάκι σπρέι και γράσαρα τα σημεία που πρέπει να μπει γράσο, τις κλειδώσεις, τα κουμπώματα και όλα αυτά. Έτσι λοιπόν συντηρούμε τα πράγματά μας για να έχουμε, γιατί είναι εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε για το χόμπι μας. Να είστε καλά.